Πάμε να συνεχίσουμε με τον Δανιήλ. Let's continue with Daniel. Είναι η τρίτη φορά νομίζω που ασχολούμαστε με το έκτο κεφάλαιο του Δανιήλ. I believe it's the third time that we look at the chapter 6 of Daniel. Και θα μπορούσαμε να ασχοληθούμε για πολύ περισσότερο. And I believe that we can focus even longer on that. Είχαμε δει για την προαγωγή του Δανιήλ. We saw the promotion of Daniel. Και για τη ζήλια που προκάλεσε αυτή η προαγωγή που είχε πάρει. And the jealousy that was caused because of that promotion. Και επίσης είχαμε δει για το διάταγμα του βασιλιά ότι έπρεπε να προσεύχονται μόνο σε αυτόν για 30 μέρες. And we also looked at the order that the king gave that they should only pray to him for 30 days. Και επίσης είδαμε την καταδίκη του Δανιήλ στο λάκκο με τα λιοντάρια. And also we saw the king passing judgment to Daniel and throwing him in the pit of the Και lions. στα εδάφια 17 και 18 δεν θα τα διαβάσουμε τώρα. In chapters 17 and 18. Εδάφια 17. Verses 17 and 18. Αφού μας μιλά για το ότι έριξαν τον Δανιήλ στα λιοντάρια και ο βασιλιάς ένιωθε ταραγμένος. After he speaks to us, it mentions us when they threw Daniel in the lion's den and the king was very upset about it. Μας λέει ούτε έφαγε ούτε είχε μουσικά όργανα για το βράδυ και δεν κοιμήθηκε καθόλου. It says that he couldn't sleep, he had no musical instruments playing, he couldn't eat. Γιατί ένιωθε άσχημα για αυτό που έγινε με τον Δανιήλ. Αλλού μας λέει ότι προσπαθούσε με όλο του το είναι να τον ελευθερώσει. It's because he felt very upset about what had happened to Daniel, and in another part it tells us that he tried with everything he could to set him free. Και μας λέει στο εδάφιο 19 ότι πολύ πρωί ο βασιλιάς έτρεξε και πήγε στο λάκκο με τα λιοντάρια, εκεί που έριξαν τον Δανιήλ. In verse 19 it tells us that the king ran very early in the morning towards the lion's den where they had Daniel. Και στο 20 μας λέει φώναξε με δυνατή φωνή προς τον Δανιήλ. In verse 20 it says he cried with a lamentable voice unto Daniel. Νομίζω ότι συνήθως δεν φωνάζουμε κάποιον που νομίζουμε ότι είναι νεκρός, έτσι, όταν δεν περιμένουμε να πάρουμε απάντηση. We don't usually call out to a person that we think is dead. We don't expect an answer. Αλλά ο βασιλιάς με κλαμμένη, συγκινημένη φωνή λέει, φώναξε τον Δανιήλ. But it says that the king with a lamentable voice, he called out, he cried out Daniel's name. Και θα διαβάσω το 20. Και ό,τι ήλθεν στο λάκκον εφώνησε με τα φωνής κλαφτηράς προς τον Δανιήλ. Και ελάλησε ο βασιλεύς και είπε προς τον Δανιήλ, Δανιήλ, δούλε του Θεού του ζώντος ο Θεός σου, τον οποίον εσύ λατρεύεις ακαταπαύστος, ήδη ήθη να σε ελευθερώσει εκ των λεόντων. Και το 21, τότε ελάλησε ο Δανιήλ προς τον βασιλέα, Βασιλεύ, ζήθητη στον αιώνα, ο Θεός μου απέστειλε τον άγγελον αυτού και έφραξε τα στόματα των λεόντων και δεν με έβλαψαν, διότι αθώτη, ευρέθη εν εμή ενώπιον αυτού και έτι ενώπιον σου βασιλεύ, τσέσμα δεν έπραξα. Τότε ο βασιλεύς μεγάλωσε χάρη επ' αυτό και προσέταξε να αναβιβάσωσει τον Δανιήλ εκ του λάκκου. Και αναβιβάστη ο Δανιήλ εκ του λάκκου και ουδεμία βλάβη βρέθη εν αυτό, διότι είχε πίστην εις τον Θεόν αυτού. Reading from verses 20 to 23, and when he came to the den, he cried with a lamentable voice unto Daniel. And the king spake and said to Daniel, O Daniel, servant of the living God, is thy God whom thou servest continually able to deliver thee from the lions? Then said Daniel unto the king, O king, live forever. My God hath sent his angel and hath shut the lions' mouths, and they have not hurt me. For as much as before him innocency was found in me, and also before thee, O king, have I done no hurt. Then was the king exceeding glad for him, and commanded that they should take Daniel up out of the den. So Daniel was taken up out of the den, and no matter of hurt was found upon him, because he believed in his God. Βλέπετε, λέει εδώ, ούτε μία βλάβη δεν ευρέθηκε πάνω του. Here it says that there was no harm upon him. Εξαιτίας της πίστης του στο Θεό. Because of his faith in God. Και σας υπενθυμίζω το εδάφιο που λέει στις Παροιμίες 12:21. And I remind you the verse from Proverbs 12:21. Που λέει ουδεμία βλάβη θέλει συμβεί στον δίκαιον. It says that no harm shall ever touch the righteous one. Ποιος είναι δίκαιος σήμερα? Who is righteous today?
Ζούμε στη δικαιοσύνη του Κυρίου, άρα είμαστε δίκαιοι. We live in the Lord's righteousness, so we are Και ο righteous. λόγος του Θεού υπόσχεται ότι ουδεμία βλάβη θέλει συμβαίνει στο δίκαιο. And the word of the Lord promises that no harm shall happen to the Αλλά righteous one. τι θα συμβαίνει στους ασεβείς? But what will happen to the unrighteous? Μας λέει αμέσως πιο κάτω. Right after that, it tells us, Οι δε ασεβείς θέλουσιν εμπληστεί, θέλουσιν γεμίσει από κακά. but the unrighteous shall be filled of evil things. Το πρώτο μέρος του εδαφίου αφορά τον Δανιήλ, The first part of the verse, it speaks about Daniel, ενώ το δεύτερο μέρος του εδαφίου αφορά όλους αυτούς που προσπάθησαν να βλάψουν τον Δανιήλ, τους ασεβείς δηλαδή. while the second part is about all the people who tried to hurt Daniel, the unrighteous one. Και βλέπουμε ότι ο Δανιήλ ελευθερώθηκε And we see that Daniel was set free χωρίς καμία βλάβη. with no harm, Αυτοί όμως που τον κατηγόρησαν άδικα but they that accused him wrongfully ρίχτηκαν στα λιοντάρια. were thrown to the lion's Και den. εδώ είναι που κάποιος μπορεί να πει, μα γιατί ρίχτηκαν και οι οικογένειες τους, τα παιδιά τους. And here is where a person might ask and say, why were them and their families thrown into the lion's den Αντί να ριχτούν μόνο αυτοί. instead of only the culprits? Αυτό δεν ήταν κάτι που το ζήτησε ο Θεός, ούτε κάτι που το ήθελε ο Θεός. Now that is not something that God asked for or wanted, Αλλά ήταν η οργή του βασιλιά. Εκείνη την ώρα, όπως ήταν, τους έριξε όλους μέσα στο λάκκο των λιονταριών. but it was the wrath of the king at that instant moment. He decided to throw all of them Εξαιτίας αυτού που είχαν κάνει στον Δανιήλ. because of what they had done to Daniel. Και άρα βλέπουμε ότι ολόκληρη η στάση του Δανιήλ, η μαρτυρία του, η ομολογία του, έκαναν το βασιλιά να αλλάξει τη δική του στάση. And so here we see that Daniel's attitude, his confession, everything made the king to change his mind. Και στο εδάφιο 25 μας λέει ότι ο Δαρείος ο βασιλιάς έγραψε σε όλους τους λαούς, στα έθνη, στις γλώσσες, τους κατοικούντες επί πάσης της γης. Η ειρήνη ας πληθυνθεί σε εσάς, και το 26, διαταγή εξεδόθη παρεμού εν όλο το κράτη της βασιλείας μου, να τρέμωσιν οι άνθρωποι και να φοβόνται ενώπιον του Θεού του Δανιήλ, διότι αυτός είναι Θεός ζών και διαμένων εις τον αιώνα, και η βασιλεία αυτού δεν θέλει φθαρή και η εξουσία αυτού θελήστε μέχρι τέλους. Verses 25 and 26, Then King Darius wrote unto all people, nations and languages that dwell in all the earth, peace be multiplied unto you. I make a decree that in every dominion of my kingdom men tremble and fear before the God of Daniel. For he is the living God and steadfast forever, and his kingdom that which shall not be destroyed, and his dominion shall be even unto the end. Πραγματικά είναι θαυμαστές οι ομολογίες που κάνει ο βασιλιάς. Truly the confessions that the king is making here are very wonderful. Και ακούστε στο εδάφιο 27 λέει, αυτός είναι ελευθερωτής και αυτός σωτήρας. In Και verse ποιόν σημεία και τεράστια εν το ουρανό και επί της γης, ως της ελευθέρωσεν τον Δανιήλ εκ της δυνάμεως των λεόντων. In verse 27 it says, He delivereth and rescueth, and he worketh signs and wonders in heaven and in earth, who hath delivered Daniel from the power of the lions. Άρα μέσω του Δανιήλ ο βασιλιάς αναγνωρίζει τον Θεό So through Daniel, the king recognizes God σαν τον μόνο ελευθερωτή as the only deliverer και σαν σωτήρα. and as the savior. Και τώρα έρχεται το μεγάλο ερώτημα που θέλω να θέσω σε όλους μας. And now comes the great question that I want to ask all of us. Όλα αυτά τα θαυμάσια πράγματα, τα θαυμαστά πράγματα έγιναν στη ζωή του Δανιήλ. All of these wonders happen into the life of Daniel. Άραγε θα είχαν γίνει όλα αυτά τα πράγματα αν υπήρχε αμαρτία, αν υπήρχε δόλος, αν υπήρχε πτέσμα. But would all of these things happen if there was sin, if there was anything evil in Daniel's life? Και αυτό θα έχουμε μια εβδομάδα να το σκεφτούμε. And we will have a week ahead of us to think about that. Τόσο για τον Δανιήλ, όσο και για μας τους ίδιους. As much as for Daniel and for ourselves. Ας βάλουμε και εμείς τους εαυτούς μας μέσα σε αυτό το σκηνικό. Let's put ourselves in this scene as well. Και θα συνεχίσουμε την επόμενη εβδομάδα. And we will pick it up next week.